μπουμπού, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι το αγαπημένο μου παιδί με το βασιλάκι. Όχι! Μιλήσαμε πουτσουκόκο και είχαμε πολύ αστείο και χθες το βράδυ, αλήθεια. Ναι. Βασιλάκι με κιόλας πάλι. Καλά η Ουσή. Ωραία, έλα πάμε. Και λοιπόν τώρα θα τρέξουμε και θα Είναι βίντεο για το YouTube. YouTube. Θα τρέξουμε. Εντάξει, θα τρέξουμε και τι θα κάνουμε μετά. Στη θάλασσα. Ακούτε, στη θάλασσα. Και μετά θα κάνουμε το τσάρ. Λοιπόν, Θα περιμένω πολύ ακόμα. 1, 2, 3.